Η βιταμίνη B17, που ονομάζεται επίσης αμυγδαλίνη ή λαετρίλιο, είναι θρεπτική ουσία γλυκοσίδης που συνδέεται με την πρόληψη του καρκίνου σε εναλλακτικές ιατρικές πρακτικές. Η βιταμίνη B17 προέρχεται από φυσικές πηγές τροφίμων και είναι πλούσια σε σπόρους της οικογένειας των προυνασίν, όπως τα βερίκοκα και τα μήλα. Οι Ρώσοι χρησιμοποίησαν για πρώτη φορά αμυγδαλίνη ως θεραπεία κατά του καρκίνου το 1845. Στις αρχές της δεκαετίας του 1920, ο Ernest T. Krebs, γιατρός από την Καλιφόρνια, είχε αρχίσει να χρησιμοποιεί την ουσία για να θεραπεύσει τους καρκινοπαθείς, αλλά τα χάπια που δημιούργησε αποδείχθηκαν τοξικά. Ο γιος του, βιομήχανος Ernst Krebs Jr., ανακάλυψε το 1952 μια χημικώς τροποποιημένη εκδοχή της αμυγδαλίνης που ονόμαζε λαετρίλε. Τόσο ο πατέρας όσο και ο γιος προήγαγαν το λαετρίλε ως αποτελεσματική θεραπεία του καρκίνου, υποστηρίζοντας ότι περιείχε μια ουσία που στοχεύει και προσβάλλει καρκινικά κύτταρα. Η βιταμίνη B17 αλληλεπιδρά με άλλα αντιοξυδοτικά συμπεριλαμβανομένης της βιταμίνης Α, της βιταμίνης C και της βιταμίνης Ε μαζί με τα παγκρεατικά ένζημα για να διασπαστούν και να εξαλείψουν επιβλαβή κύτταρα από το σώμα. Το όνομα λαετρίλε κατοχυρώθηκε έπειτα από τους πειραματισμούς της ιατρικής ομάδος του Hopkins. Το λαετρίλε, η μορφή εκχύλησης της βιταμίνης B17, είναι πιο γνωστή για την πιθανή συμβολή στην πρόληψη της ανάπτυξης καρκίνου μέσω της παραγωγής κυανιούχου υδρογόνου. Αυτή η ευεργετική ένωση απελευθερώνεται στους ιστούς και καταστρέφει τα μεταλλαγμένα κύτταρα. Παρόλο που ακόμα πιο επίσημη έρευνα είναι απαραίτητη για να αποδειχθεί η αποτελεσματικότητα της βιταμίνης B17, πολλοί ειδικοί της εναλλακτικής ιατρικής χρησιμοποιούν βιταμίνη B17 για να αυξήσουν την ανοσία. Το κιανίδιο θεωρείται ότι αποτελεί το κύριο αντικαρκινικό συστατικό της βιταμίνης B17, αλλά μέχρι σήμερα δεν έχει αποδειχθεί αμετακλήτως από κλινικές μελέτες. Ο Krebs Jr. θεώρησε ότι ο καρκίνος προκαλείται από ανεπάρκεια στη βιταμίνη B17 και ισχυρίστηκε ότι το λαετρίλε ήταν η εξαφανισμένη βιταμίνη B17. Ακολουθώντας αυτή τη θεωρία, οι υποστηρικτές της B17 λένε ότι όχι μόνο αντιμετωπίζει τον καρκίνο, αλλά μπορεί επίσης να τον αποτρέψει. Το λαετρίλε είναι επίσης ένα συστατικό σε αντικαρκινικά κλείσματα και κρέμες δέρματος. Τα συμπεράσματα της μελέτης που διερευνούν τα αντικαρκινικά αποτελέσματα της βιταμίνης B17 είναι μεικτά. Μερικά δείχνουν ότι η βιταμίνη B17 είναι επωφελής για την αποφυγή της ανάπτυξης καρκινικών όγκων και της εξάπλωσης των υφιστάμενων καρκινικών κυττάρων στο ελάχιστο, ενώ άλλα δεν δείχνουν αποτελέσματα της βιταμίνης B17 σε κύτταρα, ενώ πολλοί επαγγελματίες πιστεύουν ότι η βιταμίνη B17 είναι μια πολύ καλή θεραπεία για τον καρκίνο. Οι περισσότεροι συμφωνούν ότι δεν πρέπει να είναι η κύρια θεραπεία για τον καρκίνο για κάθε ασθενή. Ανταυτού, συνιστούν να χρησιμοποιηθεί ως πρόσθετο στην κύρια θεραπεία. Η βιταμίνη B17, ειδικά στη μορφή της διαμυγδαλίνης, μπορεί να βοηθήσει στην αναστολή της ανάπτυξης καρκινικών κυττάρων και όγκων, επειδή παρουσιάζει επιλεκτικά αποτελέσματα σε μεταλλαγμένα κύτταρα, φαινόμενο που σχετίζεται με την απόπτωση. Η απόπτωση είναι ένας μηχανισμός προγραμματισμένου κυτταρικού θανάτου και θεωρείται σημαντικό μέρος της θεραπείας του καρκίνου. Οι ενώσεις που περιέχουν βιταμίνη B17 έχουν τη σημαντική ικανότητα να θανατώνουν τα καρκινικά κύτταρα πιο εύκολα από το να θανατώνουν τα φυσιολογικά. Η απόπτωση είναι μια σημαντική διαδικασία των κυττάρων που επιτρέπει στα κύτταρα να πεθάνουν έχοντας προγραμματιστεί γι' αυτό. Η απόπτωση παίζει σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη. Ένα κλασικό παράδειγμα αποτελεί το έμβριο, όπως στην αρχή του σχηματισμού των χεριών τα δάχτυλα εμφανίζονται ενοποιημένα μεταξύ τους και λόγω της απόπτωσης ο ιστός που υπάρχει ανάμεσα από αυτά αποβάλλεται. Επίσης, η απόπτωση είναι χρήσιμη για την θανάτωση των ελαττωματικών κυττάρων. Για παράδειγμα, απόπτωση μπορεί να προκαλέσει καταστροφή του DNA πέραν της δυνατότητας επιδιόρθωσης. Στην απόπτωση το κύτταρο καταστρέφεται από το εσωτερικό από πρωτεΐνες οι οποίες αποκαλούνται κασπάσεις.
Για να προκύψει η απόπτωση, πρέπει πρώτα αυτές οι κασπάσεις να ενεργοποιηθούν. Αυτό μπορεί να γίνει μέσα από δύο διαφορετικά μονοπάτια, είτε εξωτερικά είτε εσωτερικά. Η απόπτωση παίζει σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη, τη διατήρηση του ενωσιοποιητικού και την νεοπλασματική εξέλιξη. Σε όλες αυτές τις διαδικασίες μπορεί να υπάρξουν περιπτώσεις ισχυρής και μη απόπτωσης. Για παράδειγμα, τα καρκινικά κύτταρα επιβιώνουν επειδή έχουν την ικανότητα να μπλοκάρουν την απόπτωση. Η αντίληψη των παραπάνω διαδικασιών είναι μείζωνος σημασίας για τη δημιουργία στοχευμένων θεραπείων. Στη Νότια Κορέα, όταν η μυγδαλίνη συνδυάστηκε με καρκινικά ανθρώπινα κύτταρα, στον προστάτη βοήθησε σημαντικά στην επαγωγή της απόπτωσης στα κύτταρα του καρκίνου του προστάτη. Οι ερευνητές καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι μπορεί να προσφέρει μια πολύ καλή φυσική επιλογή για τη θεραπεία του καρκίνου του προστάτη. Άλλες μελέτες σε ζώα δείχνουν ότι η B17 είναι αποτελεσματική στην αναστολή της ανάπτυξης καρκινικών ιστών και κάτω από ορισμένες συνθήκες, ειδικά όταν συνδυάζεται με άλλα σύμπλοκα.